Γνώσεις για τα ζώα που σίγουρα δεν ήξερες. Όταν ένα ελεφαντάκι γεννιέται, οι υπόλοιποι ελέφαντες που βρίσκονται τριγύρω μαζεύονται τριγύρω από το ελεφαντάκι και κάνουν διάφορους θορύβους με την προβοσκίδα τους, δείχνοντας έτσι τη χαρά τους για το καινούριο μέλος στην οικογένειά τους. Στους ζωολογικούς κήπους, τα τσίταχ υποφέρουν υπερβολικά πολύ από το άγχος. Είναι τόσο ντρόπαλα, σε σημείο που τους κάνει πολύ δύσκολο να ζευγαρώσουν και να γεννήσουν στους ζωολογικούς κήπους. Ο καλύτερος τρόπος όμως για να τα βοηθήσουν είναι με το να τα φέρνουν σε επαφή με ζωάκια που μπορούν να παρέχουν στήριξη, ώστε να μιμηθούν τη συμπεριφορά των ζώων αυτών. Αυτό γίνεται όταν είναι μικρά. Ένας αρσενικός πιγκουίνος θα κάνει πρόταση σε μια θηλυκιά με ένα πετραδάκι. Το κυνήγι για τα πετραδάκια μπορεί να διαρκέσει εβδομάδες, καθώς ο στόχος είναι να βρεθεί το πιο στρογγυλό και το πιο απαλό πετραδάκι. Αν η θηλυκιά πιγκουίνος δεχτεί, θα πάρει ένα από τα πετραδάκια και θα τα βάλει στη φωλιά της, το οποίο δηλώνει ότι δέχτηκε εκείνο το πιγκουίνο για να είναι εφόρου ζωής μαζί. Τέλος, σου έχω ένα δωράκι. Βάζοντας τον κωδικό Άγγελος6 κατά την εγγραφή στην Bolt, σου κάνω δώρο 6 ευρώ να τα κάνεις ό,τι θέλεις. Άγγελος6. Τα λέμε στο επόμενο.